Καλό τάξιδο να είναι, ώσπου να αράξει από εκεί που ξεκίνησε πριν 3.000 χρόνια η σαχιών ακτή στο λιμάνι της Κερίνιας. Ευχή του Κηφαία και όλων των Ελλήνων. Από την Αχαΐα έφτασα με το καράβι μου και ίδρυσα εδώ, στην γη της Αφροδίτης, την Κερίνια. Χιλιάδες χρόνια πίσω μας μετέφερε η αναπαράσταση του αρχαϊκού τελετουργικού καθέλκυσης του Κερίνια Ελευθερία, που πραγματοποιήθηκε το πρωί στο Καρνάγιο Λεμεσού. Το καράβι Κερίνια Ελευθερία ακουμπά η καρδιά όλης της τύπου. Η καθέλκυση που συνεισφάει για όλους ιστορικό γεγονός. Έγινε ο ζωντανός πρέσβης του λαού μας. Ο ιερέας του Ποσειδώνα καλεί το Θεό να γαλινέψει τα νερά και στο κύμα να ρηχθεί με καλούς ιονούς το καράβι. Όπου σε με κρατέ βασιλιά των κυμάτων άρχοντα. Και τότε εμφανίζονται στη θάλασσα ο Ποσειδώνας με τους τρίτονες, ενώ οι όμορφες θυγατέρες του γέροντα Νηρέα χορεύουν στα βάθη της θάλασσας και στον κυμάτων των Αφρό. Οι ναύτες φορτώνουν στο σκάφος αμφορείς με τοπικά προϊόντα, ενώ μεταφέρουν και το χαλκό σε τάλαντα για την κατασκευή των μεταλλίων για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του 2004. Το καράβι της Κερίνιας είναι έτοιμο να μπει στη θάλασσα. Όχι για να αρχίσει το πρώτο του ταξίδι, αλλά για να συνεχίσει ένα ταξίδι πολλών αιώνων. Ανάδοχοι του αντίγραφου του αρχαίου ιστιοφόρου της Κερίνιας, η πρόεδροι της Κυπριακής και Ελληνικής Δημοκρατίας και ο αείμνηστος Ανδρέας Καριόλου, ο άνθρωπος ο οποίος είχε ανακαλύψει το 65 το ιστορικό καράβι. Και το καράβι της Κερίνιας γλιστράει στη θάλασσα για να συνεχίσει τον πανάρχαιο πλούν του, τον πλούν στον ομηρικό ίνο Παπόντων, τον πλούν μέσα στην ιστορία. Ο μεγάλος απόπλους για τη μεταφορά του χαλκού θα γίνει το ερχόμενο καλοκαίρι με καπετάνιο το Γλαύκο Καριόλου. Το Κερίνια Ελευθερία θα ταξιδεύει για 32 ημέρες μέχρι να φτάσει στο λιμάνι του Πειραιά. Θα υποδεχτούμε με σιγουριά μετά από ένα μακρύ ταξίδι αυτό το πλοίο στην Ελλάδα για τους αγώνες του 2004. Το σκάφος θα παραμείνει στο Καρνάγιο μέχρι τον ερχόμενο Ιούνιο και ευχή όλων για τη μεγάλη του αποστολή να ξεκινήσει από το λιμάνι της Κερίνιας και όχι από το λιμάνι της Αρχαίας Αμαθούντας.